40 χρόνια τώρα, τα έπιπλα των αδελφών Παυλιδάκη είναι γνωστά για την άρτια κατασκευή, την άψογη ποιότητα, τη μεγάλη αντοχή και τις ασυναγώνισες τιμές. Επειδή οι καιροί δεν είναι για να πετάμε τα χρήματά μας σε εισαγόμενα ψευτοέπιπλα δίθεν δοκιμασμένα, επισκεφτείτε μας για να σας δείξουμε την τεράστια γκάμα χειροποίητων επίπλων που κατασκευάζουμε με τα καλύτερα λούστρα και ξύλα της αγοράς. Πάντα με την εγγύηση και το μεράκι των αδελφών Παυλιδάκη. Έπιπλα Αφή Παυλιδάκη. Σας περιμένουμε στην έκθεσή μας. Εθνικής Αντιστάσεως 52 στην Τραπετσόνα, τηλέφωνο 210 46 34 667 και 694 48 55 057. Και στο εργοστάσιό μας, Μεθόνης 148, πρώην Μεγάλου Αλεξάνδρου, Όπισθεν Κοπής και Ρατσίνη. Τηλέφωνο εργοστασίου 210 46 21 723. Γίνονται και ευκολίες πληρωμής. Όταν μιλάμε για έπιπλα, εννοούμε τους αδελφούς Παυλιδάκη.